Μάλιστα. Λοιπόν, Μανώλη, θα δεις κοντά μας τώρα τον καθηγητή, τον κύριο Σέρμπο, Διεθνούς Πολιτικής στο Δημοκρίτιο. Καλημέρα, κύριε Σέρμπο. Καλή σας μέρα. Και τον Πτέραρχο Ιατρίδη που ήδη καλημερίσαμε και τον ευχαριστούμε πολύ για το δώρο του. Καλημέρα σας, καλή εβδομάδα. Είναι εδώ. Το ξαναδείχνουμε το F-35 με την ελληνική σημαία. Το φοράτε και εσείς, κύριε Ιατρίδη, έτσι. Εγώ φοράω το Phantom. Φοράτε Phantom? Το Phantom φοράτε εσείς. Φοράω το Phantom. Έχετε πετάξει. Έχω πετάξει πάνω από 2.000 ώρες. Αυτό είναι το F-35 πάντως εδώ. Αλλά αυτό είναι το αναβαθμισμένο το μοντέρνο. Αυτό εδώ. Έτσι. Ένα καταπληκτικό αεροσκάφος και προσεχώς θα έχουμε και άλλες εκπλήξεις. Δεν μπορούμε να πούμε ακόμα τίποτα. Για πάμε να ξεκινήσουμε τώρα, κύριε Σέρμπο, εδώ. Με αυτές τις θεωρίες της Τουρκίας που. Κάτι λέει ο Μανώλης τώρα μπροστά σε αυτό που είδαμε στα σχολικά βιβλία, στη γεωγραφία και σε αυτό που είναι πίσω από την πλάτη του Τούρκου Προέδρου, υπάρχει μια διαφορά. Είναι ένα μήνυμα, θέλει να δείξει κάτι, είναι μια προσπάθεια προσέγγισης, μια αλλαγή σε αυτό που λέει, δόγματος, τι λέτε, τι μπορεί να σημαίνει αυτό? Για μένα το βασικό είναι ότι η γαλάζια πατρίδα που πολλοί είχαν απαξιώσει στο παρελθόν ως ένα ιδεολόγημα, ένα αφήγημα, έχει ενταχθεί επίσημα μέσω μιας πρώτης απόπειρας θεσμοποίησης, το οποίο αυτό μπορεί να εξελιχθεί, στα σχολικά βιβλία, ξεκινώντας από τη γεωγραφία. Γι' αυτό, για μένα αυτό είναι μια πολύ σημαντική εξέλιξη. Τώρα τι να σας πω, μπορεί να γίνει μια συζήτηση, για παράδειγμα, σε μια τουρκική τάξη και να ρωτάει ένας μαθητής το δάσκαλο, ναι, πείτε μας, δάσκαλο, τώρα όταν λέμε με αβίβα τάν, δηλαδή τι ακριβώς εννοούμε. Δηλαδή, δεν θα μπει ποτέ η Ελλάδα σε μια λογική, ξέρετε, να σεταριστώ σε μια ατζέντα όπου έρχομαι να δω πόσο ανοιγοκλίνει αυτό το ακορντεόν της γαλάζιας πατρίδας. Γιατί η αλήθεια είναι στο παρελθόν είχαμε διαφοροποιημένες, συντεταγμένες μέχρι να φτάσουμε και στο τουρκολιβικό. Δηλαδή, ενώ για μας ως Ελλάδα δεν αλλάζει τίποτα. Αυτό που είναι σημαντικό για εμάς είναι ότι η γαλάζια πατρίδα είναι στον πυρήνα της μιας στρατηγικής, ναυτικής στρατηγικής της Τουρκίας, η οποία όμως αυτή η στρατηγική περνάει μέσα από την αλλαγή του status quo. Γι' αυτό, ξέρετε, κάποιοι βλέπω δεν χρησιμοποιούν πλέον αυτούς τους χαρακτηρισμούς. Γι' αυτό, όταν λέμε μια χώρα, γιατί είναι αναθεωρητική? Γιατί θέλει να αλλάξει το status quo. Οπότε αυτό για μας, αν θέλετε, είναι κάτι, προφανώς είναι κάτι ανησυχητικό όταν αυτό πάει στις επόμενες γενιές. Λοιπόν, δεν ανερώ αυτό που λέει ο Μανώλης, δηλαδή ότι η Τουρκία σε μια προσπάθεια να προσεγγίσει εκ νέου την Αίγυπτο κλπ. Αυτά όλα είναι πολύ, πολύ σημαντικά. Το θέμα είναι τι σημαίνουν όλα αυτά για μας σε επίπεδο, αν θέλετε σχεδιασμού. Και εξηγούμε λίγο πάνω σε αυτό. Για να φτάσει σε αυτό το βήμα, συνεπάγει για το ότι δεν το παίρνει πίσω. Δεν θυμαίνει να το πάρει πίσω. Γιατί δεν μπορεί να φανταστεί κανείς ότι του χρόνου, εάν γίνει αυτή η προσέγγιση, αν υλοποιηθεί αυτό το σενάριο προσέγγισης διαλόγου, θα εξαφανιστούν όλα αυτά από τα βιβλία γεωγραφία. Όχι, όχι, όχι. Αυτό που το έχουμε συζητήσει και εδώ πριν από αρκετά χρόνια και όταν υπογράφτηκε το τουρκολιβικό για πρώτη φορά, ήταν κανείς δεν πρέπει να βγάζει από την εξίσωση ότι θα μπορούσε να είναι και ένα διαπραγματευτικό χαρτί από την Τουρκία, προκειμένου, αν θέλεις να το αποσύρω, πολύ αμφιβάλλω μετά από τόσα χρόνια, θα δούμε τι θα γίνει, ότι εσύ θα πάρεις κάτι πίσω ως Ελλάδα. Αλλά προσέξτε τώρα, κύριε Παυλοπουλίου, εκείνο ότι μετά σε πάει σε μια αναθεωρητική ατζέντα και έρχομαι εγώ να διαπραγματευτώ το πόσο πάνω περισσότερο ή λιγότερο. Ναι, ναι. Άρα ποτέ δεν επιτρέπω εγώ να μπω σε μια τέτοια, σε τέτοια διαδικασία. Ή, για παράδειγμα, αυτή με τη διάσκεψη της Ανατολικής Μεσογείου, καταρχήν φανταστείτε. Είναι καλό, ξέρετε, και η Ελλάδα να παίρνει πρωτοβουλίες. Δηλαδή, εμείς δεν αντιδρούμε απλώς. Πρέπει να έχουμε το δικό μας σχεδιασμό και αυτός ο σχεδιασμός δεν πρέπει ποτέ να αποδυναμώνεται μπροστά σε μια διαχείριση μιας κατάστασης. Για παράδειγμα, η Κύπρος θα έχει ποτέ θέση σε αυτό το τραπέζι. Θα την δεχόταν η Τουρκία. Δεύτερον, εγώ σε Ελλάδα δεν είμαι μόνιμο σε όλο αυτό. Παρόλο που η Τουρκία συνεχώς λέει: δεν θέλω Ευρωπαίους, δεν θέλω Αμερικάνους. Εγώ θέλω και Ηνωμένες Πολιτείες και Ευρωπαϊκή Ένωση σε αυτό το τραπέζι. Αλλά καλό είναι η Ελλάδα να έχει επεξεργαστεί μια ατζέντα. Είναι πολύ σημαντικό σε αυτά, ξέρετε, όταν κάθεσαι σε ποιο πλαίσιο θα μπεις να συζητήσεις. Θυμίζω ότι ακόμα και η Αίγυπτος φτάσαμε στη μερική οριοθέτηση που την είχαμε πολύ μεγάλη ανάγκη ως Ελλάδα και κακώς δεν την είχαμε κάνει και πολλά χρόνια νωρίτερα. Θυμάστε όμως το χάρτη, βρισκόμαστε μέχρι τα μέσα της Ρόδου. Έτσι, ως εκεί έχουν φτάσει οι Αιγύπτιοι και το μεγάλο ανάγχο είναι η Μουσουλμανική Αδελφότητα. Ήταν απολύτως προβλέψιμο ότι η Τουρκία θα κάνει προσπάθειες προσέγγισης Αιγύπτου και με τη στρατηγική της στην Αφρική που την πιέζει. Πιέζει και από εκεί. Άρα, εγώ νομίζω ότι έχει φτάσει το πλήρωμα του χρόνου και θα σας έλεγα, επειδή αναφερθήκατε. Ανέφερε σωστά ο Μανώλης το θέμα της τάσης της Τουρκίας στο Ουκρανικό, που σαφέστατα όταν συγκρούστηκε με τη Realpolitik των Αμερικανών στις 400, έχει κάνει κάποια βήματα πίσω. Εμείς σε πολλά αναβαθμιστήκαμε λόγω αυτής της λάθος πολιτικής της Τουρκίας έναντι του Ουκρανικού με την Ρωσία. Αναφέρθηκε η Αλεξανδρούπολη και πάει λέγοντας. Λέω, ξέρετε, το εξής, και για μας αυτές οι μέρες ήταν η μέρα μνήμης.
για την μικρασιατική εκστρατεία και πώς εξελίχθηκε σε μια εθνική τραγωδία. Θυμάστε τότε, δυστυχώς τα έλεγε και πρόσφατα ο πρόεδρος Ερντογάν, ξέρετε, τους πετάξαμε στη θάλασσα, αν χρειαστεί να τους ξαναπετάξουμε. Τώρα είμαστε 100 χρόνια μετά σε μια λογική να τους πάρουμε καταρχήν τη θάλασσα. Έτσι, γιατί η θάλασσα είναι απαραίτητο σε αυτό που θέλει η Τουρκία. Εδώ όμως, βλέποντας ξανά αυτό το χάρτη, βλέπουμε ότι σε αυτό το χάρτη ο χάρτης μπήκε με τη σφραγίδα της Δύσης. Άρα η Ελλάδα είναι υποχρεωμένη, και το τονίζω αυτό, να ψάχνει πλαίσια διαπραγμάτευσης που θα περιλαμβάνουν και τους δυτικούς, που θα διαπραγματευτούμε και με τους δυτικούς όσον αφορά ακόμα και την έξοδο της Τουρκίας στη θάλασσα. Θέλει λίγο πολύ προσοχή το θέμα της Αφρικής, το έχουμε τονίσει αρκετές φορές, πλέον υπάρχουν και αρκετές αναλύσεις πάνω σε αυτό. Αυτό αργότερα, κύριε, η Τουρκία θα πάει να το πουλήσει και στην Ευρώπη. Γι' αυτό λέγαμε, κύριε Κωστή, θυμάστε, το λέγαμε λίγο την προηγούμενη εβδομάδα που λέτε, τι μπορούμε να κάνουμε για φεύγω από το διάλογο. Διάλογο φυσικώς θα κάνουμε, ανοιχτή να είναι η διάβλη. Αλλά από εκεί και πέρα, όταν θέλουμε να πάμε για το κάτι παραπάνω και να μην γίνουμε σαν το σκύλο που κυνηγάει την ουρά του, γιατί ξέρετε, μετά έχει το αδιέξοδο της πεπατημένης, το ανοίγει όλο αυτό. Το ανοίγει όλο αυτό και πα και βάζει κάτι, γιατί τη Δύση αναφέρεται πολύ σωστά το F-35. Τι είναι για μας να διατηρώ συνεχώς ένα αμυντικό και τεχνολογικό πλεονέκτημα. Είναι δεδομένο. Χρειάζομαι επιπλέον χρήματα. Την ίδια όμως τη μιλήσεις, ξέρεις τι, εγώ θέλω να συνεννοηθώ με αυτή τη χώρα, αλλά θέλω να με βοηθήσεις και μαζί να έχουμε ένα ευρύτερο πλαίσιο συνεννόησης για την Τουρκία. Αυτό περνάει από τις Ηνωμένες Πολιτείες, περνάει και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτά είναι, θα μου πείτε, είναι δύσκολο, είναι απαιτητικό, είναι. Αλλά έχει περισσότερες πιθανότητες από το να λέμε εμείς πολύ σωστά, θα ήταν ευχής έργο να πάω στη Χάγη, τη μικρή Χάγη, όπως θέλουμε εμείς για υφαλοκρηπίδα και ΑΟΣ, όταν για την άλλη πλευρά δεν υφίσταται αυτό. Αν θέλουμε δηλαδή πραγματικά να δημιουργήσουμε τέτοιες συνθήκες, πρέπει να παντρέψεις κοινά συμφέροντα με επωφελείς ισορροπίες, αν θέλετε, για την Ελλάδα. Αυτό νομίζω είναι ένα κρίσιμο στίχημα. Δηλαδή να επιστρέψουμε λίγο στο σχεδιασμό και μην αφήνουμε πρωτοβουλία στην Τουρκία, γιατί ακριβώς μετά έρχεται η Τουρκία και με σετάρει στο δικό της πλαίσιο, στο οποίο δεν έχω εγώ πολλά περιθώρια να κινηθώ, ή απλώς και πάλι, ξέρετε, θα αγοράσω χρόνο, αλλά το χρόνο πρέπει να τον αγοράζουμε ωφέλιμα για να κάνουμε και εμείς τις δικές μας κινήσεις. Κλείνω με κάτι πολύ σημαντικό για την ελληνική εξωτερική πολιτική. Η Τουρκία, πέρα από τους συντελεστές ισχύως, τη γεωγραφία της, την ανάληψη εξωτερικής δράσης, επένδυσε και σε ένα ανθρώπινο κεφάλαιο. Δηλαδή, υπάρχουν σήμερα άνθρωποι όπως ο Φιντάν, όπως ο Καλίν, όπως ο Αλτούν, που δίνουν σάρκα και οστά. Έτσι. Έχει ανάγκη και η Ελλάδα από τέτοια στελέχη που δεν υπάρχουν, για να βγούμε λίγο έξω από τη λογική της πεπατημένης σε αυτόν τον νέο κόσμο που αναδύεται. Είναι σαν μια άσκηση γεωμετρίας στα ελληνοτουρκικά. Πάμε στο Μανώλη, πρέπει παρακαλώ να αναζητήσεις διαφορετικούς δρόμους για να φτάσεις στην πηγή να πιεις νερό. Να μας πει ο Μανώλης τι είναι αυτός ο ατσάλινος στόλος που ετοιμάζεται, Μανώλη, για να μας το αναλύσει ο πτέραρχος Έντι Περιττέρω. Και είναι σωστή, πολύ σωστή η παρατήρηση που έκανες για τους S400. Οι οποίοι είναι σαν να μην υπάρχουν, Μανώλη. Μας προκάλεσε ιδιαίτερη εντύπωση, γιατί μίλησαν και αξιωματούχοι που ασχολούνται με το πρόγραμμα και είπαν ότι θα μπουν στο συγκεκριμένα συστήματα, όχι το ΣΥΠΕΡΟ, όχι το ένα το άλλο, με διάφορες εφορτικές εταιρείες, αλλά δεν είπαν τίποτα για το S400, που είναι το μοναδικό αυτή τη στιγμή σύστημα, μεγάλου βεληνεπούς, αντιεροπορικό σύστημα. Αυτή τη στιγμή όμως δεν αναφέρονται καν σε αυτό το σύστημα. Ήθελα να πω στα γρήγορα, εγώ δεν είπα ότι ξεκινά μια διαπραγματεύση. Αυτό που λέω είναι, μας προκάλεσε εντύπωση ότι τα τουρκικά μέσα ενημέρωση βάζουν το χάρτη του Ερντογάν, βάζουν και το χάρτη του σχολικού βιβλίου, και εκεί διαπιστώσαμε μια μεγάλη διαφορά ξαφνικά. Και αυτό μας προκάλεσε ιδιαίτερη εντύπωση. Ενδεχομένως δεν είναι ένα βήμα. Όσον αφορά το θόλο, η Τουρκία και βεβαίως τα αεροπορικά, αυτό που πρέπει να πούμε είναι ότι υπάρχει έντονος προβληματισμός το τι θα κάνουν μελλοντικά με την πολεμική αεροπορία, διότι αυτή τη στιγμή η Τουρκία δεν έχει εξασφαλισμένα τα F-16, έχει κλείσει η συμφωνία, αλλά θέλει διαπραγμάτευση, το έχει πει ο Τούρκος Πρόεδρος, αλλά σε 50-60 μέρες πάνε οι Ηνωμένες Πολιτείες σε εκλογές, δύσκολο να κλείσει τώρα το θέμα. Η Ελλάδα τρέχει πρόγραμμα F-35, τρέχει πρόγραμμα Rafale, τρέχει πρόγραμμα εξυγχρονισμού F-16. Θέλει η Τουρκία τα Eurofighter, δεν τα έχει και αυτά. Άρα προσπαθούν να δημιουργήσουν έναν θόλο έτσι ώστε να αντιμετωπίσουν πολλαπλές απειλές. Δεν είπα για την Ελλάδα. Ναι, ναι. Για οποιαδήποτε ενδεχόμενο από οποιαδήποτε χώρα. Και στην υπόθεση του θόλου, κύριε Ιατρίδη, εμάς ακολουθούν. Την υπόθεση του θόλου την είχε ανακοινώσει ο κύριος Δένδιας εδώ σε αυτό το τραπέζι. Πέρσι, την απόφαση της Ελλάδας να πάει σε ατσάλινο θόλο για την αεράμινά της. Είναι ο δικός μας γαλάζιος θόλος, να τον ονομάσουμε έτσι, ο οποίος θα ξεκινάει από τον Εύρο μέχρι και το Καστελόριζο,
όπου εκεί θα είναι αδιαπέραστος με τους αισθητήρες που έχει και κάθε τι που θα έρχεται από Ανατολά προς μας, ναι, θα παρεμβάλλεται ή θα καταρρύπτεται. Και αυτή τη στιγμή αυτό που πρέπει να πούμε είναι το σύστημα Κένταυρο, το οποίο αναπτύχθηκε από την ΕΑΒ σε συνεργασία με το Ελληνικό Κέντρο Ανάπτυξη Καινοτομία, το οποίο έχει προωθήσει ο κύριος Δένδιας προς τιμήν του, και σε συνεργασία με τα πανεπιστήμια, και το οποίο έχει τοποθετηθεί στις φρεγάτες στην Ιεμένη και είχε τρομερά αποτελέσματα. Αυτό αναπτύσσεται και θα βγει και σε παραγωγή. Από την άλλη, πρέπει να πούμε ότι αυτό έχει τη δυνατότητα και την ικανότητα να ανοιχνεύει στόχους 40-50 χιλιόμετρα και να τους παρεμβάλλει ηλεκτρονικά, να τους αποσυντονίζει και να παρεμβαίνει στο σύστημα καθοδήγησης, το GPS. Είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή. Και δηλαδή, υπάρχουν και άλλα συστήματα προς ανάπτυξη, τα οποία αυτή τη στιγμή δεν είναι αποδεσμεύσιμα. Λέω, Μανώλη, αν τα Ραφάλ είναι τα F-35, θα συνεργάζονται με το θόλο. Σαφώς θα συνεργάζονται με το θόλο αυτό, διότι έχουν τη δυνατότητα τα δικά μας αεροσκάφη και τα F-35 που θα πάρουμε. Τα πρώτα 5 θα έρθουν το 28 στην Αμερική, θα εκπαιδευτούν, και το 30 θα έρθουν στην Ελλάδα. Επίσης, αυτό το οποίο θα πρέπει να πούμε είναι ότι υπάρχουν σε εξέλιξη και άλλα συστήματα. Η Ελλάδα προχωράει πολύ πιο σύντομα από ό,τι περιμέναμε σε ηλεκτρονικά συστήματα, σε αντιντρόουν συστήματα, και βεβαίως αυτή τη στιγμή γίνεται μια προσπάθεια της ΕΑΒ. Τέλος του χρόνου θα έχουμε 30 F-16 και πιθανώς και παραπάνω Viper. Και του χρόνου ο σχεδιασμός είναι να παραδοθούν για όλο το 2025 25 με 30 αεροσκάφη F-16 Viper. Άρα λοιπόν τρέχουμε και αυτό το πρόγραμμα. Και αυτό που θα ήθελα να πω, κύριε Οικονόμου, είναι το εξής. Πάνω σε αυτό που έδειξε ο κύριος Μανώλης Κωστίδης. Αυτός ο χάρτης, μην το προσπερνάμε τις γαλάζιες πατρίδες επειδή δεν υπάρχουν όρια. Εγώ θα ήθελα να το κάνω λιγάκι πιο καχύποπτο. Μήπως ήταν σκεμμένη ενέργεια και παρουσιάζει όλο το Αιγαίο ως γαλάζια πατρίδα? Ας το έχουμε υπόψη μας. Διότι αυτή τη γαλάζια πατρίδα, ας υποθέσουν, παρόλο που δεν το έχει παρουσιάσει με όρια, ο Ερντογάν θα το ενισχύσει με εθνικιστικές δηλώσεις. Άρα λοιπόν δεν είναι τόσο εύκολο, δεν είναι τυχαίο και αθώο να το προσπερνάμε. Χειρότερο ακόμα από όσο θα. Γι' αυτό λοιπόν θέλει μεγάλη προσοχή. Μάλιστα. Και μάλιστα θα πω και αυτό που είπε ο κύριος Εγνατίου. Αυτή τη στιγμή δυστυχώς η κοινωνία της Αμερικής είναι διχασμένη. Και αυτό θέλει να το προσέξουμε. Είναι σοβαρό και αυτό. Και να προσέξουμε στην προσέγγιση μας που πρέπει να γίνει. Δεν το συζητάμε. Διαπραγμάτευση είναι εξωτερική πολιτική. Ναι, αρκεί να καθορίσουμε τι θέλουμε. Να μην δίνουμε την εικόνα ότι όλα βαίνουν καλώς, διότι περνάμε μία άλλη εικόνα της Τουρκίας προς τα έξω. Και βεβαίως απαλλάσσεται έτσι ο κύριος Ερντογάν από τη ρετσινιά της αναθεωρητικής πολιτικής του. Του επικίνδυνου αναθεωρητικού. Κλείσαμε εδώ, κύριε. Θέλει μεγάλη προσοχή. Σας ευχαριστούμε πολύ. Μανώλη, καλή σου μέρα.